Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε στο Όλοι για μια μπάλα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς European Nights. Τη σειρά την οποία αναλύουμε τα ευρωπαϊκά παιχνίδια σε Champions League, Europa League και UEFA Conference League. Πιο συγκεκριμένα έγινε η κλήρωση για τον πρώτο και δεύτερο προκριματικό γύρο του Champions League, του Europa League και του Conference League με πολύ μεγάλο ελληνικό ενδιαφέρον. Οπότε πάμε να δούμε τα μάτς ένα-ένα. Πιο συγκεκριμένα, η κλήρωση έδειξε για τον πρώτο προκριματικό του UEFA Champions League την Καϊράτ να αντιμετωπίζει την Σουτιέσκα, Σαμπάχ απέναντι στην The New Saints, Μπόρτς Μπάνια Λούκα θα αντιμετωπίσει την Λεύσκι, η Αραράτ Αρμενίας την Ρίγα, η Βίκινγκουρ την Γκιόρ, η Φλωριάνα την Σάμροκ Ρόβερς, η Βιτέμπσκ θα αντιμετωπίσει την Universitate Κραϊόβα, γνωστή για το ότι αντιμετωπίσει την ΑΕΚ. Φλόρα Ταλίν Ιμπέρια, ένα ζευγάρι που ενδιαφέρει την ΑΕΚ, θα το δούμε και μετά. Βαρντάρ Σκοπίων Κούπς, Κάουνου Ζαλγκύρης Τρίτα, Τρεφιόρι Λάρνε, ακόμα ένα ζευγάρι που ενδιαφέρει την ΑΕΚ. Λίνκολν Ρεντίμς Ίντερ Εσκάλδες, Λάξφικ Μπίσεν και Πετροκούμπ Εγνάτια. Αυτά ήταν τα ζευγάρια για τον πρώτο προκριματικό του UEFA Champions League. Όσον αφορά τα σίγουρα ζευγάρια του δεύτερου προκριματικού της ίδιας διοργάνωσης, η Φενέρμπαχτσε θα αντιμετωπίσει την Γκόρνικ Ζάμπρζε, η Τούν θα αντιμετωπίσει την Δυνάμο Ζάγκρεπ σε ένα ζευγάρι που επίσης ενδιαφέρει την ΑΕΚ, η Στουρμ Γκράτς θα αντιμετωπίσει την Χάρτς και η Άρχους την Λεχ Πόσναν. Επίσης, ένα ζευγάρι που ενδιαφέρει την ΑΕΚ. Όσον αφορά το Europa League, στον πρώτο προκριματικό, η Κάραμπακ θα αντιμετωπίσει την Βέστρη, η Χάιντουκ την Ζιλίνα, η Βοηβοντίνα την Φέρετσβάρος, η Δυνάμο Κιέβου θα αντιμετωπίσει την Universitate Cluj, οι οποίοι θα είναι οι υποψήφιοι αντίπαλοι του ΠΑΟΚ για τον δεύτερο προκριματικό. Η Τσέσικα Σόφιας θα αντιμετωπίσει την Derry City και η Σέριφ την Αλουμίνη. Τα σίγουρα ζευγάρια του δεύτερου προκριματικού του Europa League είναι τα εξής: Σεντ Γκάλεν Μπενφίκα, Μπεσίκτας Μίτιλαντ, Χάμαρμπι Άντρελεχτ και Τρόμζε Βικτόρια Πλιζέν. Αυτά ήταν για το Europa League. Τώρα για το Conference League. Πρώτος προκριματικός με τα εξής ζευγάρια: Σαράγεβο Ιντερ Τούρκου, Γκλεντοράν RFS, Κάγιου Λίνφιλντ, Δυνάμο City Αστάνα, Πέτροβατς Ζαλγκύρης, όχι Κάουνο Ζαλγκύρης, η άλλη Ζαλγκύρης, Κέρναφον Λεβάντια Ταλίν, Διφερντάνς Ήλβες, Ζήρα Τορπίντο Κουτάισι, Δυνάμο Μίνσκ Σίλεξ Κράτοβο, Βίκινγκουρ Στιάρναν, Ρούναβικ Χάμπρουν Σπάρτανς, Κόναξ Κουέι Μπαλκάνι, Χέγελμαν Παϊντέ, Bohemians με την Σεντ Τζόζεφς, η Europa Point θα αντιμετωπίσει την Σκεντίγια, η Ντίλα την Βίρτους, η Ελμπασάνη την Μπάτε Μπορίσοφ, η Ντέσιτς την Λιεπάγια, η Βέλες Μόσταρ την Μιλσάμι, η Πένιμποντ την Σάντα Κολόμα, ενώ έχουμε και τα άλλα παιχνίδια: Αλασκέρτ Γελιμάι, Βιάσνια Μαλισέβα, Μόντορφ Δυνάμο Τυφλίδας, Στράσεν Λαφιωρίτα, Μορνάρ Εσκάλδες, όχι Ιντερ Εσκάλδες, η AC Εσκάλδες και Μάρσαξ Λοκ Πιούνικ. Αυτά ήταν τα ζευγάρια του πρώτου προκριματικού. Στον δεύτερο προκριματικό, ο Παναθηναϊκός, ο οποίος θα ξεκινήσει από εκεί πέρα την πορεία του και τον Γολγοθά για τις τρεις προκρίσεις που θέλει για τη League Phase, θα αντιμετωπίσει την Πάξη από την Ουγγαρία, η Ζελιέσνιτσαρ θα αντιμετωπίσει την Μπράγκα, Πολίσια Ζήτομιρ την Κοπενχάγη, η Χαπολή Τελαβίβ την Λουντογκόρετς, Στεάο Βουκουρεστίου την Άουντα, η Τσερκάζη την Γάντι, η ΑΕΚ Λάρνακας την Μπεϊτάρ Ιερουσαλήμ, η οποία παλιά έχει αντιμετωπίσει και τον ΠΑΟΚ, η Βαλούρ την Ζρίνσκι, η Ρακόβ την Βαλέτα, η Χάγεκα Ελσίνκι την Κόλερεϊν, η Λουγκάνο την Ντουκατζίνη, η Ζίμπρου την Νόα, Σπαρτάκ Τρνάβα την Τσέσικα Σόφιας 1948, η Μάδρουγαλ την Χάμπε Τόρσχαβν, η Νεύτσι Μπακού την Δυνάμο Μίσκ ή την Σίλεξ Κράτοβο, όποια από τις δύο περάσει, Βαράζδιν Χράντετς Κράλοβε και Πανεβέζης Τόμπολ. Αυτά είναι τα ζευγάρια για το UEFA Champions League, το Europa League και το Conference League. Τώρα, για τους πιθανούς αντίπαλους των ελληνικών ομάδων. Θα ξεκινήσουμε από τον Ολυμπιακό που δεν έχουμε αναφέρει μέχρι τώρα. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος θα συμμετάσχει στον τρίτο προκριματικό του UEFA Champions League, καθώς με την κατάκτηση του Europa League της Aston Villa αλλά και την τέταρτη θέση που κέρδισαν οι Villans στην Premier League, ο Ολυμπιακός σκύπαρε έναν προκριματικό γύρο. Και αυτό το γεγονός τον έχει βάλει αντίπαλο, υποψήφιο αντίπαλο αυτών των 4 ομάδων: Union Saint-Gilloise, Σπάρτα Πράγας, Ναϊμέχεν ή Sturm Graz Hearts, όποιος περάσει από αυτό το ζευγάρι. Στην ΑΕΚ τώρα, η οποία λόγω της κατάκτησης του πρωταθλήματος θα συμμετάσχει στα play-off του UEFA Champions League, θα αντιμετωπίσει τις εξής ομάδες: την Celtic, τον νικητή ζευγαριού με Ερυθρό Αστέρα, νικητή ζευγαριού Δυνάμο Ζάγκρεμπ, νικητή ζευγαριού με Λεχ Πόσναν, νικητή ζευγαριού με Τσέλια και νικητή ζευγαριού με Ομόνια.
Αυτή είναι η υποψήφια αντίπαλη για την ΑΕΚ και έχουμε ένα παραπάνω όμως πράγμα που θέλω να πω, ότι αν αποκλειστούν από τον δεύτερο προκριματικό Δυνάμο Ζάγκρεμπ, Σλόβαν Μπρατισλάβας ή Λεχ Πόσναν, η ΑΕΚ θα πάει στα play-off ως ισχυρή. Για τον Όφη, ο οποίος κατέκτησε το κύπελο και θα συμμετάσχει στα play-off του Europa League, το οποίο είναι πιο θολό και δεν είναι σίγουρο αν θα είναι ακόμη ισχυρός ή ανίσχυρος. Μπορούμε να πούμε σίγουρα το εξής. Ισχυροί για τα play-offs του Europa League είναι σίγουρα οι νικητές των ζευγαριών με τη Rangers και τη Salzburg. Ενώ θα προσθεθούν 11 νικητές του τρίτου προκριματικού του Europa League και 6 ιτημένοι του τρίτου προκριματικού του UEFA Champions League. Η κλήρωση για τα play-offs του Europa League θα γίνει 3 Αυγούστου, ενώ τα μάτς θα είναι το πρώτο μάτς στις 20 και το δεύτερο στις 27 Αυγούστου. Για την ΑΕΚ από την άλλη, για να τελειώσουμε με τους υποψήφιους αντιπάλους των ελληνικών ομάδων, προανέφερα για την ΑΕΚ ότι αν αποκλειστούν Ερυθρός Αστέρας, Δυνάμο Ζάγκρεμπ, Σλόβαν Μπρατισλάβας ή Λεχ Πόσναν, θα είναι στους ισχυρούς. Φυσικά αν αποκλειστούν από το δεύτερο προκριματικό, γιατί ακόμα και αν περάσουν και 4 στον τρίτο προκριματικό και αποκλειστούν μετά, η ΑΕΚ θα είναι ανίσχυρη. Πάμε να δούμε λοιπόν τα ζευγάρια των αντιπάλων αυτών. Η Δυνάμο Ζάγκρεμπ θα κοντραριστεί με την Τουν, η Λεχ Πόσναν με την Άρχους, η Σλόβαν Μπρατισλάβας με την Φλόρα Ταλίν ή την Ιμπέρια και ο Ερυθρός Αστέρας με την Τρεφιόρι ή την Λάρνε. Πράγμα που, όπως καταλαβαίνουμε, λόγω της δυναμικής των αντιπάλων, θεωρείται εξαιρετικά δύσκολο για την ΑΕΚ να βρεθεί στους ισχυρούς των play-off του Champions League, ωστόσο ποτέ δεν ξέρεις. Αυτά πάνω κάτω για την σειρά European Nights μέχρι τώρα. Η σειρά θα ξεκινήσει μετά το Mundial, με τα ευρωπαϊκά παιχνίδια που ξεκινάνε τέλη Ιουλίου. Αυτά πάνω κάτω. Αυτό ήταν το επεισόδιο της σειράς European Nights της Ζυγός Football Talk. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά.